ή τι? Ποιο? Για ξαναπες το άλλη μία. Εγώ δεν άκουσα τι μου είπες, πες το πάλι δυνατά για να ακούσω, να δω τι θα κάνω. Συγγνώμη Χρήστο. Παιδιά. Είπα συγγνώμη. Γιατί με χτύπησες. Γιατί δεν είσαι καλό παιδί. Είσαι καλό παιδί. Θα με ξαναχτυπήσεις. Θα μου ζητήσεις και εσύ συγγνώμη. Για ζήτα μου. Μπράβο το παιδί μου.